Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Σήμερα ο Ιερεμίας Comedy θα σας διδάξει πώς γίνεται ένα τέλειο cake Ιερεμίας Comedy. Στην αρχή όλες τις συνταγές για cake ξεκινάνε με το αλεύρι, αυτό δεν θα το παραγύψουμε. Μετά, αντί να βάλουμε 3 σκούπες γάλα, θα πιάσουμε ένα μαγικό λιχνάρι και θα βάλουμε μέσα 3 ευχές για να μας απαντήσει ο κόσμος. Μετά, αντί για αυγό, θα ρωτήσουμε πού είναι η πόλη Γουαδαλαχάρα. Να σας πληροφορήσω ότι μάλλον κανείς δεν τα ξέρει, διότι δεν ασχολείται πλέον ο κόσμος με γεωγραφία. Μετά, αντί να βάλουμε ζάχαρη, θα ρωτήσουμε ποιος είναι ο καλύτερος και διασημότερος μάγος στην Ελλάδα. Μετά, αντί για σιρόπι σοκολάτα, θα ρωτήσουμε πώς λέγεται την προβατίνα με μικρά αυτιά. Και στο τέλος, αντί να πασπαλίσουμε λίγο κανέλα, θα ρωτήσουμε πόσες ώρες κοιμόσαστε την ημέρα. Αυτά λοιπόν για το νέο μας επεισόδιο. Μετά ψήνουμε 15 λεπτά στο YouTube και είναι έτοιμο το cake του Ιερεμίας Comedy. Απολαύστε το επεισόδιο. Αν είσαι ένα λιχνάρι, ποιες 3 ευχές θα έκανες? Να ήμουν πάντα υγιής, να είναι καλά η οικογένειά μου, να ζήσω χαρούμενη. Να περάσω στη σχολή που θέλω, να έχω πολλά λεφτά και να έχω άλλες 3 ευχές. Α, μπράβο. Αυτό είναι το πιο έξυπνο. Όχι να γίνω πλούσια, θέλουμε υγεία σε όλο τον κόσμο, να υπάρχει αγάπη, να μην υπάρχει πόλεμος, ειρήνη. Να ήμουν πλούσια, να πήγαινα στο Ντουμπάι. Άμα ήσουν πλούσια θα πήγαινε στο Ντουμπάι, οπότε μη σπαταγείς τη δεύτερη ευχή έτσι. Να είχα ό,τι θέλω, αλήθεια σας λέω αυτό. Δηλαδή με μία ευχή εσύ θα ήσουν καλυμμένη. Ναι. Θα μου τις έδινες τις άλλες 2 εμένα. Πάρτε τις, σας τις χαρίζω. Ωραία. Είτε θα ζητούσες από το μαγικό λιχνάρι? Γκόμενες. Πολλές, Γιατί τα ζητούς, δεν θα πρέπει να βγεις εσύ. Αυτά πολλά. Πολλά λεφτά. Που θα μας βγάλουν γκόμενες. Το καινούριο του Ότα. Δεν ξέρω τι είναι το λιμνάρι. Δεν ξέρω λέει τι είναι το γυμνάρι. Θα έκανα μια ευχή να πάω σε μια άλλη χώρα. Εγώ να περάσω στη τρίτη γυμνασίου, γιατί μέχρι τώρα τα πράγματα δεν είναι καλά. Να καταφέρω να μαζέψω κάποτε λεφτά στην άκρη, γιατί πολύ τα τρώω. Να έχω άπειρες ευχές. Μπράβο, οπότε θα έκανες μία. Έξυπνο, Με μία θα ήσουν ατακτοποιημένη για πάντα. Και Ναι, για ναι. σένα και για τους φίλους σου. Θα ήθελα πολύ να ήμουν φίλος σου, διότι θα είχαμε το μαγικό λιχνάρι μαζί. Να τον έχει μεγάλο επειδή είναι μικρό. Πολλές και διάφορες. Τον ιδανικό γκόμενο, λεφτά άπειρα. Άπειρα λεφτά και άλλα άπειρα λεφτά. Θα μου τη χάρισες στην τρίτη ευχή? Όχι. Γιατί? Να γίνω διάσημη και να είμαι Kim Kardashian. Να είμαι για πάντα χαρούμενος. Την υγεία μου, τους δικούς μου και λεφτά. Πολλά λεφτά. Καλά, παιδιά. Ιερεμίας Comedy μόνο. Μόνο. Να είχα άπειρες ευχές. Να είχα ό,τι φαγητό ήθελα και να μην πεθάνω ποτέ. Αυτές οι δύο. Θέλω να σου πω αυτό. Ποιος θα κάνατε? Θα είχατε ένα λιχνάρι και ποιος θα κάνατε? Να έχω 1000 ευχές. Ωραίος. Καλό. Θα τις χάριζες σε φίλους σου μερικές? Όχι, όλες δικές μου. Εσύ άμα σου έδινε μία, τι θα θέλεις να κάνεις? Και εγώ 1000 ευχές να έχω. Να εξαφανιστώ. Ευχές. Πιστεύεις εσύ σε ευχές, γιατί εγώ όχι. Ούτε εγώ δεν πιστεύω. Δεν πι- Ξέρεις τι, να έχω εκατομμύρια. Να έχω και άλλα εκατομμύρια. Θα μου χάριζες σε μένα μία? Όχι βέβαια. Να ζούσε ο μπαμπάς μου, Μάλιστα. να μην υπήρχε πόλεμος και να ήμασταν όλοι λίγο περισσότερο ευγενικοί. Είναι οι καλύτερες ευχές που έχω ακούσει σήμερα, ειλικρινά. Πολλά λεφτά, να μην τελειώνουν ποτέ τα λεφτά. Ωραίες κοπέλες, καλοπέραση. Να είχα άπειρες ευχές. Θα έπαιρνα σίγουρα μηχανάκι και πάρα πολλά λεφτά. Να είμαι πλούσια. Μόνο αυτή? Αγάπη, υγεία. Να δούμε την ΑΕΚ στο Champions League. Θα ήθελα να πάω στο Παρίσι, θα ήθελα να ήμουν δισεκατομμυριούχα, να είχα πάρα πολλές γάτες. Λεφτά, να έχω πολλά λεφτά. Ωραία. Και να σταματήσεις να βρεις και να έχουμε και μια ομπρέλα. Να την ομπρέλα. Να είχα πολλά λεφτά, να είχα μια βίλα και να έκανα παρτούζα. Τι ευχές θα έκανες? Ομπρέλα έχεις. Όχι. Έκοψε λίγο. Να ήμουν πλούσιος. Μόνο αυτή? Και 3. να έχω καλή ζωή. Να τα ξαναβρω με την πρώην μου, να κάνω πιο γρήγορα τα μάξι μου και να βρει γκόμενα. Να πάρω πολλά λεφτά. Να μου κάτσει μια γκόμενα, φίλε. Ωραία. Μια καλή γκόμενα να μου κάτσει. Αυτά να λες να σ' ακούνε. Εσύ υδρότας είναι ή έχεις βραχή? Υδρότα στην όλη προπόνηση. Εσύ τι θα επέλεγες? Εγώ θα αναγνωρίσω το Μέση, ρε φίλε. Να γίνουμε και κολλητοί, να με παίρνει σπίτι, το κάνουμε παρέα. Να αράζει τη βίλα, Να ξέρεις, αράζουμε, ναι. Να είμαι υγιής. Να ξεκινήσω τα γενικά, το υγεία σε όλο τον κόσμο και τέτοια. Σου Όχι, βγαίνει. όχι, λεφτά θέλω. Δεν γίνεται και οι 3 να είναι λεφτά. Άλλες 10 ευχές. Πολύ πρωτοτυπή η απάντηση. Πολύ. Ένα πορτοφόλι Τίγκα 500 ευρώ. Ωραίος. Καλός. Ένα περίπτερο ακριβώς δίπλα μου να πίνουμε μπύρες. Και μόλις κάνεις ένα τσακ να έχεις και το γάρο. Δεν ξέρω. Τζάμπα φαΐ για μια ζωή. Να έχω την υγειά μου. Δωρεάν συνδρομή γυμναστηρίου εφόρου ζωής.
Να γίνω πλούσια. Δεύτερη. Συμφωνώ και εγώ με την πρώτη. Να έχω σωστά άτομα δίπλα μου. Και να υπάρχει υγεία γενικά. Να μην έκανε τα λάθη του παρελθόν. Να έφευγα από εδώ. Και να μην αραβωνιαζότανε. Αραβωνιάστηκες μικρή. Να είχα πολλά λεφτά. Πάρα πολλά λεφτά. Θα παντρευτώ τον άντρα της ζωής μου. Ωραία. Το Μάνο Μπελιμπασάκι. Άμα δεν πραγματοποιηθούν οι ευχές σας, δεν ξέρω κι εγώ. Οι ευχές μου δηλαδή. Δεν θα ξαναδείς την εκπομπή. Ναι. Ποιος είναι ο καλύτερος μάγος στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή? Μάγος. Ο Magic Mike. Αχ, το ξέρω. Ξέρω ποιος είναι. Αλλά δεν θυμάμαι το όνομά του. Ο Ζάκρης. Ποιος είναι ο καλύτερος μάγος στην Ελλάδα αυτή Εγώ. τη στιγμή? Εσύ? Ναι. Κάνεις τα συντακτυλοζικά. Ναι, αλλά μόνο με λεφτά. Α, εξαφάνισε με το κινητό σου, μπορείς? Πού το? Εγώ. Γιατί? Κάνεις τα συντακτυλοζικά. Εξαφάνισε μου το κινητό σου, έχεις κινητό? Όχι, το εξαφανίζεις. Στην Ελλάδα. Ο καλύτερος μάγος. Τσιτάκης. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Είναι ο Ζάκρης, είναι Ηρακλειώτης, μπορείτε να τον ψάξετε στο YouTube να δείτε τα ωραία μαγικά κόλπα που κάνει. Ποιος? Ο μάγος του Όζ. Όχι, ο μάγος του Όζ είναι παλιός, αυτός έχει πεθάνει τώρα. Δεν ξέρω τίποτα. Μάγος. Ναι. Ο Χουντίνι. Ο Χουντίνι είναι Αμερικάνος. Μάγος είναι. Ναι, μα εγώ λέω για έγινα στην Ελλάδα. Έλληνας. Εγώ. Είχε κερδίσει και reality πριν μερικά χρόνια με το Yuri Geller. Είναι εδώ Ηρακλειώτης. Έχει κάνει παραστάσεις σε Las Vegas, Ιαπωνία, σε όλο τον κόσμο. Είναι ο Ζάκρης και είναι από εδώ Ηρακλειώτης. The poetry Tirteos in us bars was a very important guy. One day he gone to Solon with his dick up and said to him, Solon, you are the cleverest man of the world. Do you want the half of my dick in your ass or all of my dick in your ass? And Solon responded, don't sorry your dick. Come on and put it all in my ass. Τα βαραόχωρα. Πού είναι η πόλη Γουαδαλαχάρα? Κάπου εκεί δεν θα είναι. Κάπου εδώ, στον κόσμο. Στον κόσμο είναι, ναι. Ναι, εκεί. Είναι εντός γης, δεν είναι εκτός από τη γη. Ναι, εκεί, εντός είπαμε. Γουαδαλαχάρα. Υπάρχει. Υπάρχει βέβαια. Με δουλεύεις. Όχι ρε, δεν υπάρχει Γουαδαλαχάρα. Δεν ξέρω. Πού να ξέρω. Είναι στην Αυστρία. Στο Μεξικό. Ω, καλά. Και από την κάμανε. Πού, έτσι από την κάμανε. Δεν ξέρω. Γουαδαλαχάρα. Τη Γουαδαλαχάρη. Δεν πρέπει να είναι κάπου ψηλά. Γουαδαλαχάρα. Αυτή ξέρει πού είμαι εγώ. Εγώ ξέρω ότι είσαι στο Ηράκλειο Κρήτης. Εσύ ξέρεις από πού είμαι? Από τη Μακεδονία. Εσύ ξέρεις Ναι, πού είναι. στο Μεξικό. Αφού ξέρεις γιατί με ρωτάς. Για να δω αν ξέρεις εσύ. Δεν ξέρω. Πού είναι η πόλη Γουαδαλαχάρα, ξέρετε? Ναι, Πού? στη Χαβάη. Όχι. Κοντά έπεσες. Στην Αμερική. Ναι, πιο κάτω λίγο. Νότια Αμερική. Όχι. Στην Αφρική κάπου είναι. Όχι, δεν είναι Αφρική. Ισπανία. Μεξικό, Μεξικό. Να Μεξικό, δω, ναι, ναι. Πρώτη φορά τον ακούω, όχι. Τι είναι αυτό? Στην Ινδία. Κίνα. Όχι, Ιαπωνία. όχι, Πακιστάν. όχι, όχι, Αυστραλία. όχι, Πού είναι? όχι, στο Μεξικό. Δεν έχω ιδέα. Ποια? Γουαδαλαχάρα. Ποια? Η πόλη Γουαδαλαχάρα. Θα σου πω. Ναι, άμα ψάξεις στο Google θα μου πεις βέβαια. Γουαδαμαλαχάρα. Εγώ είμαι γεωγράφτη. Όχι, Όχι, θα έπρεπε. ναι. Στη Γουαδαλαχάρα είναι, αλλά πού είναι αυτή η Γουαδαλαχάρα, δεν μπορείτε να μου πείτε. Γουαδαλαχάρα. Πόσες ώρες κοιμάσαι την ημέρα? Περίπου 4-5. Ανάλογα από 6 και πιο λίγες μέχρι 8. Προσπαθώ 8 ώρες. Ωραία, ωραία, οκ. 8. 8 ώρες. 8 ώρες πρέπει να κοιμάται ένας άνθρωπος normal. 7, 8. 4 επειδή κάνω πολλά νταλαβέρια. Πλέον που έχουμε σχολείο, εντάξει, θα κοιμηθώ κατά τις 1, θα ξυπνήσω κατά τις 8, αλλά γενικά το καλοκαίρι το πάω σε ρί. Κοιμάμαι 10 ώρες. 8. 8. Πώς λέγεται η προβατίνα με τα μικρά αυτιά στη γλώσσα των βοσκών. Τώρα με πέτυχες για τους βοσκούς. Λοιπόν, όχι έγα. Έγα είναι το... Όχι, όχι, έκανε η κατσίκα. Προβατάκι, ξέρω εγώ. Δεν έχουμε εμείς πρόβλημα. Δεν έχετε πρόβατα? Κάτι σου ήρθε, τη λένε Τσούλα. Γεια σας. Γεια, στο καλό. Κατσίκα. Τσούλα. Μου διαφεύγει και αυτό. Την λένε Τσούλα. Ναι, προβατίνα με μικρά αυτιά. Όχι. Τσούλα τη λένε, Τσούλα. Τσούλα. Δεν ξέρω. Τσούλα. Ιωάννα. Δεν ξέρω. Την λένε Τσούλα. Τι είναι? Τσούλα. Αλλιώς άμα θέλει κάποιος να το πει φαίνεται στα αγγλικά μπορεί να τη λέει και Ζλάτ. Προβατίνα ή Ζλατίνα. Δεν ήξερα ότι έχει συγκεκριμένο όνομα. Έχει, τη λένε Τσούλα. Την προβατίνα που έχει μικρά αυτιά.
Τσούλα. Δεν ξέρω, ξέρω πως είναι η μαύρη όμως με την άσπρη του λέμου. Α, ποια είναι η βοήθεια, Ότι είναι μία λέξη παρεξηγήσιμη. Να το πάρει το ποτάμι. Δεν το παίρνει. Τη λένε τσούλα. Α, ναι, μπράβο, το έχω ξανακούσει. Έγα. Όχι. Περίμενε. Για να σε βοηθήσω, είναι μία λέξη που είναι προσδοκητική άμα την πεις σε γυναίκα. Μοσχάρι. Όχι. Τη Μου βάλει. Όχι. Όχι, περίμενε. Πώς λέγαμε τη Στέλλα πριν. Βατίνα. Με μικρά αυτιά. Τσούλα. Τσούλα.